Γεια σας, κύριε Παγιωριού. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι έγινε σήμερα, γιατί δεν έγινε πάλι αυτό το... Το συνέδριο. Το συνέδριο, η ολομέλεια της διοίκησης της ΓΕΣΕ, γιατί είδαμε αυτά τα επεισόδια. Εσείς καταγγέλλετε εργοδοτικό συνδικαλισμό ή προσπάθεια να υπάρξει εργοδοτικό συνδικαλισμό. Τι ακριβώς σημαίνει? Εβδομάδες τώρα, μήνες τώρα. Το ξέρω, είχαμε βγάλει και εκπρόσωπο πριν το συνέδριο της Καλαμάτας. Στην Καλαμάτα ήμασταν 16 ώρες την ημέρα απ' έξω από το συνεδριακό κέντρο, την ώρα που αυτή η κάστα των εργατοπατέρων, αυτή η συνδικαλιστική μαφία ήταν μέσα στα ξενοδοχεία, στα πανάκριβα ξενοδοχεία, και απολαμβάναν αυτά που απολαμβάνουν συνήθως. Έτσι κι αλλιώς αυτοί τα απολαμβάνουν και εκτός συνεδρίων ΓΕΣΕ, γιατί άμα παίρνεις 115-120.000 ευρώ το χρόνο, αυτά σου φαίνονται και εύκολα. Λοιπόν, περιμέναμε σήμερα, έστω και σήμερα, να γίνει επιτέλους διοικητικό συμβούλιο. Ήρθε ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ με 4-5 φύλλα χαρτί. Ναι. Προσπάθησε αυτά τα 4-5 φύλλα χαρτί να τα διαβάσει, να επιβάλλει ό,τι προσποθούσε να επιβάλλει όλο το προηγούμενο διάστημα. Αυτούς τους 53 νόμους αντιπροσώπους και κυρίως μέσα στην ίδια την αίθουσα της ΓΕΣΕ, τον εργοδότη συνδικαλιστή, τώρα το συνδικαλιστή σβήστε το, τον εργοδότη Καραγεωργόπουλο, ναι, αυτόν που είναι πρόεδρος, διευθύνων σύμβουλος, μέτοχος σε 4 ανώνυμες εταιρείες, όχι σε μία, σε 4 ανώνυμες εταιρείες, προσπαθώντας να επιβάλλει λοιπόν και αυτόν, αυτός που λίγες μέρες πιο πριν με κάτι, με ένα δακρύβρεχτη, πώς το λένε αυτό, ποστάρισμα εκεί στο Facebook παρετήθηκε και τώρα ξαφνικά αναστήθηκε ξανά σαν τον Λάζαρο. Και να μας πει δηλαδή ότι θα πάμε να κάνουμε, λέει, συνέδριο. Αυτό νομίζω ότι αυτό έγραφε. Νομίζω ότι και με ανακοίνωση της πλειοψηφίας για σε αυτό των εργατοπατέρων λένε θα πάνε να κάνουν συνέδριο στις 4 του Απρίλη, άγνωστο που, άγνωστο που. Ναι. Και μέσα σε μια μέρα, ακούστε, σε μια μέρα μόνο θα γίνει η εκλογή της Ευρωδοτικής Επιτροπής, εκλογή των οργάνων χωρίς να γίνει παραμικρή συζήτηση ή παραμικρή κουβέντα και βεβαίως καμία κουβέντα για την νομιμοποίηση των συνέδρων, προκειμένου βεβαίως από ό,τι καταλαβαίνετε από την πλευρά τους να περάσουν αυτούς τους 53, μην πω ότι είναι και παραπάνω, να πω 53 αρχικά. Που οι 53 αυτοί είναι ο Καραγεωργόπουλος με τις ιδιότητες που σας είπα προηγουμένως, και αυτά είναι στοιχεία με χαρτιά κανονικά, δεν τα λέμε τώρα έτσι για να τα λέμε. Ναι. Ιδιοκτήτες Πούλμαν, μέτοχοι μεγάλοι σε ασφαλιστικούς μεγάλους οργανισμούς. Ναι. Πρόεδρος Διοικητικού Συμβουλίου Τράπεζας και Ταμείας Διοικητικού Συμβουλίου Τράπεζας, για να μην πω τώρα για τους ανύπαρκτους, τα φαντάσματα, αυτούς που ανάθεμα και αν γίνανε εκλογές, δηλαδή όταν ακούς ότι μέσα στα 40 δευτερόλεπτα πήγαινε σε εργαζόμενους, ψήφισε από 2 ψηφοδέλτια σε 3 διαφορετικές κάλπες, 40 δευτερόλεπτο καθένας, ή ότι γίνανε εκλογές σε ένα χωριό όπου οι ψηφίσαντες είναι 10 φορές παραπάνω από τους εργαζόμενους. Αυτά θέλαμε να κουβεντιάσουμε, αυτά θέλαμε να συζητήσουμε και ξέρετε, δεν είναι εδώ πας μη πάμε βάρβαρος. Ναι, ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί που δεν είναι με τις δυνάμεις που στηρίζει το πάμε, ενώ εκπρόσωποι, αντιπρόσωποι στο συνέδριο, οι οποίοι πραγματικά έχουν εκλεγεί με πραγματικές εκλογές, παραγματικούς αντιπροσώπους. Δεν είναι δηλαδή ότι όποιος δεν είναι μαζί μας είναι και καλά εργατοπατέρας, όμως υπάρχει μια κάστα συνδικαλιστικής μαφίας και το εννοούμε επακριβώς, γιατί ξέρετε η μαφία έχει χαρακτηριστικά συγκεκριμένα, ναι, στενές σχέσεις με μπράβους, στενές σχέσεις με επιχειρηματίες και βεβαίως, από ό,τι καταλαβαίνετε, στενές σχέσεις με το ίδιο το σύστημα. Κύριε Παπαγεωργίου, με συγχωρείτε, εγώ θυμάμαι πριν στις αρχές των μνημονίων δύο συναδέλφους να απολύονται από τα μέσα ενημέρωσης τα οποία δουλεύανε γιατί είχαν βγάλει κάποια στοιχεία για κάποιους οι οποίοι βρισκόντουσαν στην κορυφή της πυραμίδας της ΓΕΣΕ. Και επίσης διαβάζω τώρα ότι ο επικεφαλής παράταξη ενότητας στη ΓΕΣΕ, ο Τάσος Ογκιάτης, σημειώνει ότι αυτή η ΓΕΣΕ έχει ολοκληρώσει το βιολογικό της κύκλο. Ναι. Τα ερωτήματα είναι δύο. Υπήρξαν αντιδράσεις από τότε, από στελέχη, από το ΠΑΜΕ ή από κάποιους άλλους μέσα στη ΓΕΣΕ για αυτό το οποίο γίνεται? Και επίσης συμφωνείτε ότι πρέπει να αλλάξει η ΓΕΣΕ, δηλαδή να υπάρξει ένα νέο όργανο? Πρώτον, αν παρακολουθήσετε συνέδρια στη Χαλκιδική, στην Αλεξανδρούπολη και στη Ρόδο, εκεί γίνανε τα τελευταία 3 συνέδρια και αυτό στην Καλαμάτα 4, ναι, σε όλα αυτά τα συνέδρια, σε όλη την προσπάθεια που γινόταν να νομοποιήσουν τέτοιους και, πώς τον το πω, νόθους αντιπροσώπους, ναι, σε όλες αυτές τις προσπάθειες το πάμε ήταν μειοψηφία. Όλοι αυτοί που τώρα φωνάζουν, μαζί και ο συγκεκριμένος που είπατε, ναι, εκείνα τα συνέδρια, στα προηγούμενα συνέδρια, κιχ και κουβέντα. Όλοι μαζί σηκώναν το χεράκι τους. Μας επιτρέπετε...
Οι μόνοι που δεν σηκώναν το χεράκι μας ήμασταν εμείς. Κύριε Παπαργυρίου, μας επιτρέπετε. Αλλά τώρα όμως πήγαμε ένα βήμα παραπάνω. Δεν είναι απλά ότι πρόκειται για νόθους αντιπροσώπους. Ναι. Μιλάμε τώρα για εργοδότες. Ναι, ναι. Μιλάμε καταλαβαίνουμε. Για εργοδότες που θα έπρεπε να ήταν στις εργοδοτικές ενώσεις. Στο ΣΕΒ, στο ΣΕΤΕ, στους εφοπλιστές. Ας πάνε εκεί. Ας πάνε εκεί. Όσον αφορά για το πώς το είπατε, αν χρειάζεται άλλη ΓΕΣΕ, εμείς ένα πράγμα λέμε. Το απόστημα επιτέλους έσπασε πάνω-πάνω. Ξέρετε, εκεί που λέει ΓΕΣΕ. Ναι. Υπάρχουν και μικρά αποστήματα σε άλλες συνδικαλιστικές οργανώσεις παρακάτω, ενώ ομοσπονδίες, εργατικά κέντρα, που και εκεί τα αποστήματα θα σπάσουν. Αν θέλουν να γίνει συνέδριο, εμείς προσωπικά θέλουμε, όχι μόνο θέλουμε. Να πούμε μια λέξη. Θέλετε να, να βγει από το πρωτοδικείο η σύνθεση, πώς ακριβώς. Ακούστε, αυτά τώρα που λέει ο Παναγόπουλος ότι εμείς επιδιώκουμε το τι ΓΕΣΕ, αυτά είναι παραμύθια της Καλλιμάς. Εμείς θέλουμε να γίνει συνέδριο. Να συμμετέχουν στο συνέδριο οι πραγματικοί, ξαναλέω, εκπρόσωποι των εργαζομένων. Και ας μην είναι. Και ας μην είναι. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, όλοι αυτοί νομίζετε. Να σας πω κάτι. Ειλικρινά θα σας το πω τώρα. Αν αφαιρέσετε αυτούς τους 53 που λέμε ότι είναι ενώθηκε και οι περισσότεροι από αυτούς μιλάμε για εργοδότες, έχετε την εντύπωση ότι ο σχετισμός θα κλείνει υπέρ του ΠΑΜΕ? Όχι. Όχι. Σας το λέω. Ναι. Θα το λέμε έντοιμα αυτό. Όχι. Όμως να γίνει πραγματικό συνέδριο. Και το συνέδριο αυτό, εκεί να γίνει πραγματική κουβέντα, όπως είπατε, πολύ σωστά είπατε, για το ρόλο της ΓΕΣΕ, των συνδικάτων κτλ. Εκεί πρέπει να γίνει η συζήτηση και η κουβέντα, όπως βεβαίως πρέπει να γίνεται και από το πιο μικρό σωματείο με το πιο μεγάλο. Ωραία. Αλλά μην με βάλετε τώρα να κάτσω δίπλα από τον Καθαγεωργόπουλο τώρα να κάθομαι να κουβεντιάζω και να συζητάω. Ή δίπλα από τον πρόεδρο της τράπεζας. Θα τα ξαναπούμε, κύριε Παπαγεωργίου. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή την παρέμβαση. Γεια σας. Θα τα πούμε πάλι. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.